Η Λίνδος είναι ο δεύτερος πιο διάσημος τουριστικός προορισμός της Ρόδου μετά την παλιά πόλη και το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου. Βρίσκεται στο νότιο τμήμα του νησιού. Ο οικισμός με τα λευκά σπίτια και τα στενά λιθόστρωτα σοκάκια δημιουργεί στον επισκέπτη μια γοητευτική και μυστηριακή ατμόσφαιρα. Πάνω από τη Λίνδο δεσπόζει η Ακρόπολη, που προσφέρει μια εκπληκτική θέα στο απέραντο και θεϊκό γαλάζιο του Αιγαίου. Σύμφωνα με τον Διόδωρο το Σικελιώτη, βιβλίο 5 παράγραφοι 5,56 και 5,57, ο Λίνδος ήταν ένας από τους 3 γιους του Κέρκαφου, γιου του θεού Ήλιου και της νύμφης Ρόδου. Τα άλλα 2 αδέλφια του ήταν ο Κάμηρος και ο Ιαλισσός. Τα 3 αδέλφια μοίρασαν το νησί σε 3 μέρη και έκτισαν στο καθένα μια πόλη με το όνομά τους. Πέρα από το μύθο, η περιοχή της Λίνδου κατοικείται από τη νεολιθική εποχή. Ο πρώτος οργανωμένος οικισμός πρέπει να χτίστηκε τον 11ο αιώνα π.Χ. με την άφιξη των δωριαίων στο νησί. Ο Ηρόδοτος αναφέρει στο έργο του «Ιστορίε», βιβλίο 1 Κλειό 144, ότι η Λίνδος μαζί με άλλες 5 πόλεις, Κάμηρο, Ιαλισσό, Κο, Κνίδο και Αλικαρνασσό, σχημάτισαν την εποχή του πρώτου ελληνικού αποικισμού, 11ος έως 9ος αιώνας π.Χ., τη δωρική Εξάπολη, ένα είδος συνομοσπονδίας, κοινού, και λάτρευαν τον τριόπιο Απόλλωνα στην Κνίδο της Μικράς Ασίας. Οι κάτοικοι της Λίνδου συμμετείχαν ενεργά στην ίδρυση αποικιών σε ολόκληρη τη Μεσόγειο κατά τη διάρκεια του δεύτερου ελληνικού αποικισμού, 8ος έως 6ος αιώνας π.Χ. Οι πιο γνωστές από αυτές ήταν η Φασιλίδα στη Λυκία της Μικράς Ασίας, η Γέλα στη Σικελία και η Ρόδη στην Ιβηρική Χερσόνησο. Η Λίνδος γνώρισε μεγάλη ακμή κατά τον 6ο αιώνα π.Χ. επί τυραννίας του Κλεόβουλου του Ρόδιου, ο οποίος κυβέρνησε την πόλη για 40 χρόνια. Ο Κλεόβουλος ήταν ένας από τους 7 σοφούς της αρχαίας Ελλάδας. Επί των ημερών του κτίστηκε ο ναός της Λινδίας Αθηνάς στην Ακρόπολη. Μετά το τέλος των Περσικών πολέμων, η Λίνδος εντάχθηκε μαζί με τις άλλες 2 πόλεις του νησιού στη Δηλειακή Συμμαχία. Όμως, κατά τον Πελοποννησιακό πόλεμο, οι 3 πόλεις της Ρόδου πήραν το μέρος των Σπαρτιατών. Το 408 π.Χ. η Λίνδος, η Κάμηρος και ο Ιαλισσός ενώθηκαν σε έναν ενιαίο συνοικισμό και ίδρυσαν την πόλη της Ρόδου. Οι κάτοικοι της Λίνδου ήταν πρωτοπόροι της ναυτιλίας. Ο στόλος της Λίνδου πρωτοστάτησε στην ίδρυση πολλών αποικιών και κυριαρχούσε στο εμπόριο της Μεσογείου από τον 7ο αιώνα π.Χ. Στη Λίνδο συντάχθηκε ο πρώτος κανόνας ναυτικού δικαίου στον κόσμο και έμεινε γνωστός ως νόμος Ροδίων Ναυτικός. Μερικές από τις διατάξεις αυτού του νόμου σχετικά με τους κανόνες της ναυσιπλοείας, τα ναυτικά δάνεια και την αβαρία έγιναν στο πέρασμα των αιώνων οι βάσεις της διεθνούς ναυτιλιακής νομοθεσίας. Η Ακρόπολη δεσπόζει πάνω από τον οικισμό σε ύψος 116 μέτρων. Σύμφωνα με το μύθο, όπως τον αναφέρει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης στο έργο του «Ιστορική βιβλιοθήκη», βιβλίο 5 5,58, ο Δαναός έφτασε στη Λίνδο με τις 50 κόρες του από την Αίγυπτο και έκτισε εκεί το ιερό της Αθηνάς Λινδίας. Ο ναός της Λινδίας Αθηνάς βρισκόταν στο ψηλότερο σημείο της Ακρόπολης. Είχε διαστάσεις 22 επί 8 μέτρα και ήταν δωρικός αμφιπρόστιλος τετράστιλος. Διέθετε δηλαδή 4 κύονες στην πρόσωψη και 4 στην πίσω πλευρά. Ο τύραννος της πόλης Κλεόβουλος έχτισε το ναό της Αθηνάς τον 6ο αιώνα π.Χ. στη θέση του παλιότερου ναού των γεωμετρικών χρόνων. Ο ναός καταστράφηκε από πυρκαγιά τον 4ο αιώνα π.Χ. και ο νέος ναός που οικοδομήθηκε γύρω στο 300 π.Χ. είναι αυτός που βλέπει ο επισκέπτης σήμερα.
Κατά την ελληνιστική εποχή, ο Αλέξανδρος ο Μέγας και ο Φίλιππος ο Δεύτερος αφιέρωσαν σε αυτόν πολλά αναθήματα. Τον 3ο αιώνα π.Χ. χτίστηκαν στην Ακρόπολη η στοά και η μνημειώδης κλίμακα που οδηγούσε στην εξωτερική στοά των προπηλαίων του ναού. Η ελληνιστική στοά μήκους 86 μέτρων περίπου ήταν μεγαλειώδης και αποτελούνταν από 42 κύονες δωρικού ρυθμού. Στο ανατολικό τμήμα της Ακρόπολης, κοντά στα τείχη, ήταν χτισμένος ρωμαϊκός ναός, αφιερωμένος στη λατρεία του Ρωμαίου Αυτοκράτορα. Στα βυζαντινά χρόνια χτίστηκαν χριστιανικές εκκλησίες πάνω στα ερείπια των παλιών ναών. Η εκκλησία του Αγίου Ιωάννη του Λίνδιου αποτελεί δείγμα τέτοιας εκκλησίας. Χτίστηκε τον 12ο ή 13ο αιώνα στη δυτική πλευρά της Ακρόπολης. Ήταν σταυροειδής εγγεγραμμένος ναός με τρούλο και χωρίζονταν εσωτερικά σε 3 κλίτη. Η κυριαρχία των Ιππωτών στο νησί της Ρόδου από τον 14ο αιώνα και μετά έδωσε νέα μορφή στην Ακρόπολη της Λίνδου. Οι Ιωαννίτες Ιππώτες έχτισαν το διοικητήριο και ισχυροποίησαν τις βυζαντινές οχυρώσεις της Ακρόπολης. Οι Οθωμανοί Τούρκοι που τους διαδέχτηκαν κατασκεύασαν προμαχώνες και διατηρούσαν μόνιμη φρουρά μέχρι το 1844. Δίπλα στη Λίνδο υπάρχει ο όρμος του Αγίου Παύλου. Ένα καταπληκτικό μέρος με καταγάλανα και μαγευτικά νερά. Σύμφωνα με την παράδοση, εδώ αποβιβάστηκε ο Απόστολος Παύλος κατά την περιοδεία του στην Ελλάδα. Ο όρμος είναι περιτριγυρισμένος από βράχια και υπάρχει μόνο ένα μικρό κενό για την είσοδο και έξοδο των σκαφών. Ανάμεσα στα βράχια υπάρχουν 2 σημεία με άμμο που εξυπηρετούν τις ανάγκες των παραθεριστών της περιοχής. Τα βράχια ενδείκνυται για ψάρεμα και καταδύσεις.